Καλησπέρα μάγκες, τι κάνετε, πως είστε, ελπίζω να είστε όλοι πάρα πολύ καλά. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στους AG Panthers. Σε αυτό εδώ πέρα το βίντεο θα δείξουμε τη συλλογή, τη διάμου του Γιάννη του Τζέσκο και του Ηλία του Ήλιξ. Πάμε να ξεκινήσουμε. Αρχικά θα σας πω από το πιο χαλαρά στα πιο δυνατά. Λοιπόν, έχουμε εδώ κάποιους αναπτήρες, κάποιους αντιανεμικούς. Για να μην τα πολυλογώ, επειδή δεν θέλω να βγει πολύ μεγάλο το βίντεο. Εδώ τέτοιου στυλ αντιανεμικούς και κανονικούς. Εδώ big. Πολύ ωραία, εντάξει. Λοιπόν, πάνε στην άκρη αυτά. Ένα μεγάλο κανονικό. Οπα, ανάποδο πήγα να το ανάψω. Πάμε, από εδώ. Ανάβει έτσι. Ωραία, πολύ ωραίος. Και εδώ σπίρτα μεγάλα barbecue master από τα Jumbo. Λοιπόν, και για να μην τα πολυλογώ, πάμε να προχωρήσουμε στο επόμενο. Θα σας πω από το πιο χαλαρά στα πιο δυνατά. Μπαλάκια καπνού, εταιρεία Ήλιος. Εδώ, πολύ ωραία. Εντάξει, όχι και ό,τι πιο δυνατό έχω σκάσει στη ζωή μου. Είναι για χαβαλέ, για έτσι λίγο πλάκα. Και αυτό ναι. Πάμε να προχωρήσουμε. Συντριβανάκια πάντα Tropic Fountains. Εδώ πολύ όμορφα και ωραία. 6 περιέχει μέσα το πακέτο. Πολύ ωραία και αυτά. Και πάμε εδώ. Crackling Ball. Είναι μέσα σε αυτό το σχέδιο πακέτο. Μην ρωτήσετε γιατί, απλά έτσι. Έχει μέσα, από ό,τι βλέπετε έχει πάρα πολλά. Αυτό εδώ πέρα η μαύρη, μισό λεπτό. Αυτή εδώ η μαύρη είναι no name. Την κάνω βίντεο στο κανάλι, είναι αυτό σχέδια. Κάνει και αυτή η crackling. Απλά νομίζω κάνει λίγο πιο δυνατά από τα original αυτά. Πολύ ωραία και αυτό. Και πάμε να συνεχίσουμε με Magic Whip. Παιδιά, αυτό εδώ πέρα είναι ένα ψηλό αυτοσχέδιο Magic Whip που φτιάξα εγώ. Πήρα πολλά Magic Whip μαζί, σχεδόν 2 πακέτα και τα κόλλησα μαζί. Βγήκε περίπου 6,5 μέτρα. Και σε αυτό εδώ πέρα θα υπάρξει special βίντεο στο κανάλι. Για να μην το πολυλογώ, πάμε. Θα προχωρήσουμε και πάμε εδώ. Καπνογόνα Tropic Dim. Ό,τι βλέπετε εδώ Tropic. Κλασική ανεκτήμητη αξία Tropic. Πράσινο, πορτοκαλί, μπλε και κίτρινο. Στο κίτρινο θα βρείτε βίντεο στο κανάλι του. Που κάνουμε και ένα έτσι αστείο funny edit από τον Άρη. Δεν ασχολούμαι με ποδόσφαιρο, απλά το έκανα έτσι για funny edit. Πάνε και αυτά. Έκανα restock από αυτά επειδή είχα, αλλά μου τελείωσαν. Τα άναψα όλα. Και πάμε τώρα σε ένα πιο μεγάλο στυλ καπνογόνο. Fumogeno Mana. Ξέρετε όλη την κλασική εταιρεία Mana Made in Italy. Πυροτέχνια Mana. Να κάνει focus. Ναι. Ωραία, εδώ Πυροτέχνια Mana. Είναι η γνωστή εταιρεία σε όλους που βγάζει τις Mephisto OG Mephisto Mana πριν βγουν από τη Γιώργε. Και ναι, μιας που είπαμε Γιώργε, πάμε να συνεχίσουμε με Explosive 1 από τη Γιώργε. Ανεκτήμητη αξία, τα λατρεύω, εγώ τα λέω κοκκινάκια. Εδώ, έτσι είναι κάπως έτσι. Το κλείνω. Έχω 4 πακέτα, καινούρια, δεν έχει σκαστεί καμία από εκεί μέσα. Και πάμε να προχωρήσουμε. Είναι μια πολύ σπάνια κροτίδα. Φίστο Mana. Και παιδιά, ξέχασα να επισημάνω. Λοιπόν παιδιά, όσοι θέλετε να με πιστέψετε, όσοι θέλετε μην με πιστέψετε. Είναι με Φίστο Mana Ιταλική από τη Mana Fireworks. Πυροτέχνια, whatever. Ναι. Είναι από το 1999, βλέπετε εδώ, 2/12 του 1999 βγήκε Χριστούγεννα αυτό.
Ναι, είναι πάρα πολύ σπάνιες. Έχω 10. Σε κάποιες έχω φυτίλι. Από ό,τι βλέπετε, επειδή είναι λίγο φθαρμένη η γόμα και δεν θέλω να γίνει κανένα ατύχημα. Αλλά εντάξει, μια χαρά δουλεύει η πατέντα που έχω κάνει με τη γόμα. Θέλω να σας δείξω και εδώ το έτος που το γράφει πάνω στην κροτίδα. Το βλέπετε. 2/12/1999. Εδώ έχω κάποια με φυτίλι. Το βίντεο, όπως είπα, κάποια με φυτίλι, κάποια με γόμα. Και πάμε στα εναέρια, που είναι η αδυναμία μου. Εδώ ένα 7μηνο χαρτινό φανάρι, εντάξει, ξενέρωσα λίγο με αυτό. Κόκκινο χρώμα, εντάξει, δεν θα πω πολλά γι' αυτό. Λοιπόν, 16βολο high risk της Tropic. Αρκετά ωραίο, όχι από τα καλύτερα 16βολο που έχω δει εκεί έξω, αλλά αυτό βρήκαμε, αυτό πήραμε. Εντάξει, ωραίο ούτσικο είναι, ωραίο φε. Και γάμω το 19βολα, από τα καλύτερα 19βολα που έχω δει. Το Enthusiasm. Μπείτε να το δείτε, αξίζει πάρα πολύ. Και ένα 25βολο Hot City. Το πήρα πιο πολύ για τη διάρκεια του, επειδή κρατάει πιο πολύ ώρα. Και είναι πιο πολύ όφελος για μένα, επειδή βαράει πιο πολύ ώρα. Και βγάζει και ωραίο εφέ. Λοιπόν, αυτά από μένα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε like, subscribe, αφήστε comment από κάτω, κάντε το share με τους φίλους σας. Πείτε μου αν σας άρεσε έτσι που μίλησα πρώτη φορά στο κανάλι εγώ και δεν μίλησε ο Ηλίας ο Ήλιξ. Και ναι, ως την επόμενη φορά τα λέμε. Πάμε στη συλλογή του Ήλιξ τώρα. Γεια σας μάγκες, Μελλοντικός Τζέσκο εδώ. Ήθελα να πω πως το βίντεο του Ήλιξ τραβήχτηκε λίγο έτσι, ας το πούμε, βιαζόταν λίγο πιο πολύ και δεν τα βάλε με τη σειρά από το πιο δυνατό από το πιο σιγανό στο πιο δυνατό. Και ναι, απλά κάνω αυτό εδώ πέρα το μικρό διαλυματάκι, να το πω έτσι, για να σας το πω. Να μην το πολυλογώ. Enjoy! Καλησπέρα παιδιά, θα σας δείξω τη συλλογή μου σήμερα από κροτίδες και πάμε να ξεκινήσουμε. Για αρχή, κανονάκια ήχου, ελπίζω να τα ξέρετε, από ό,τι βλέπετε δεν τα έχω ανοίξει καν, τα κρατάω τα περισσότερα για ανάσταση εννοείται. Πάμε στα αγαπημένα μας συντριβανάκια έτοιμα. Έχω πάρει 3, site θα σας πει ο Γιάννης Μάνα. Δεν μπορώ να πω. Και πάμε στο τρίτο. 6 ολόκληρα κουτιά explosive. Τα βλέπετε εδώ. 6 όλα σφραγισμένα. Όχι, δεν είναι σφραγισμένα, αλλά είναι γεμάτα. Δεν έχω σκάσει ούτε μία από αυτές. Συνεχίζουμε με Magic Whip. Οι αγαπημένες μας στρακαστούκες. Μέσα έχει νομίζω 10 κάπου εκεί, δεν ξέρω. Η μία είναι κάπως έτσι. Αν τις ξέρετε ψάξτε το. Τώρα για περαιτέρω πράγματα στο επόμενο βίντεο. Συνεχίζουμε με τα αγαπημένα μας Dragon Eggs. Στρακαστούκες όπως αυτά εδώ. Κάνουν σχεδόν το ίδιο πάω. Εδώ είναι πολύ λίγο πιο δυνατά νομίζω. Συνεχίζουμε με αυτά τα καπνογόνα, δεν ξέρω πώς προφέρονται, Dime, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, αυτά τα καπνογόνα τα ήθελα πάρα πολύ και θα τα ανοίξουμε μαζί σας. Βασικά όσοι δεν θα τα ανοίξω, θα τα κρατήσω όλα σφραγισμένα. Εδώ ένα πακέτο σφυριχτούλες χειρός, έχει μέσα 10 σφυριχτούλες τέλος πάντων, τους αγαπημένους μας πυρσούς. Είναι αυτή για γήπεδα, ξέρετε τώρα πόσα λίγο είναι, πάει στην κατηγορία καπνογόνου. Τα τεχνήματα τώρα, μασουράκια θα έπαιρνα πιο μεγάλα, αλλά για τώρα καλά είναι. Σκέφτομαι να τα ανοίξουμε. Μπορείς να τα έχεις και στο χέρι, αλλά βάζεις, έχει εδώ το φυτιλάκι, το ανάβεις και ναι, δεν είναι ακριβώς πυροτέχνημα. Κάνει κάτι φάση σαν να σκάει explosive 2 στον ουρανό, επειδή είναι ροκετάκια. Συνεχίζουμε με αυτή εδώ η 100βολη. Στην αρχή δεν ήξερα πως άνοιγε, οπότε διάβασα οδηγίες. Αλλά από ό,τι βλέπετε,
Τώρα, επειδή αυτό χάνει μπαρούτι από κάπου, το κλείσα με ζελοτέιπ. Να, εδώ έχει ένα φυτιλάκι, άμα το βλέπετε. Και από εκεί ανήκει και εγώ δεν το πήρα χαμπάρι. Και λέω, what the fuck. Επίσης, κάτι που δεν θα είναι τόσο δυνατάκι είναι αυτή εδώ η κόρνα. Ναι, την πήρα περισσότερο για... Ήταν για πρωτοχρονιά, αλλά τώρα σπιρτόκουτα, πέντε σπιρτόκουτα, ναι. Αναπτήρες. Έχω ένα κανονικό μπικ, αυτούς τους κλασικούς που έχουν οι μανάδες μας. ΠΑΟΚ, εδώ από τη Θεσσαλονίκη τον πήρα. Ένα Ferrari αναπτήρα, επίσης από τη Θεσσαλονίκη. Και αυτό εδώ από την παραλία είναι ο πρώτος μου αναπτήρας. Και γενικά η συλλογή μου αυτή ήτανε. Γεια σας παιδιά, πάλι μελλοντικός Τζέσκο εδώ πέρα. Επειδή ο Ήλιξ ξέχασε να κάνει outro, από ό,τι φαίνεται θα το κάνω εγώ. Κάντε like, subscribe, αφήστε ένα comment από κάτω άμα σας άρεσε το βίντεο. Κάντε share να το δουν και οι φίλοι σας. Και έως την επόμενη φορά τα λέμε. Peace.